Χαίρετε, λέγομαι Γιώργος Παρασίδης και στο σημερινό βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε τις διαφημίσεις μας στο Instagram με τον σωστό τρόπο και όχι με το μπλε κουμπί που λέει προώθηση δημοσίευσης εντός της εφαρμογής. Αρχικά πάμε να δούμε γιατί πρέπει μια επιχείρηση να διαφημίζεται στο Instagram. Όπως μας λέει το Startup Bonsai, το Instagram έχει 2 δισεκατομμύρια χρήστες, εκ των οποίων πάνω από τους μισούς μπαίνουν στην εφαρμογή κάθε ημέρα. Το 60% των χρηστών χρησιμοποιούν το Instagram για να βρουν νέες μάρκες και προϊόντα. Το 90% των χρηστών ακολουθεί brands. Μισό δισεκατομμύριο βλέπουν καθημερινά τα stories. Θα δούμε σε λίγο γιατί είναι πολύ σημαντικό. Και το 1 τρίτο των χρηστών είναι μεταξύ 18 και 24 ετών. Και φυσικά το 80% των διαφημιζόμενων χρησιμοποιούν το Instagram για τις διαφημιστικές τους καμπάνιες. Αυτή είναι η δομή του Business Manager, της διαφημιστικής πλατφόρμας δηλαδή που είναι υπεύθυνη για τις διαφημίσεις του Facebook και του Instagram. Όπως βλέπουμε, το Business Manager είναι η ομπρέλα που περιέχονται όλα τα περιουσιακά στοιχεία της επιχείρησης. Από κάτω βρίσκεται ο Ads Manager, όπου έχουμε τους διαφημιστικούς μας λογαριασμούς και φυσικά κάθε διαφημιστικός λογαριασμός έχει μέσα τις καμπάνιες, τα adset και τις διαφημίσεις μας. Μην ανησυχείς αν σου φαίνεται πάρα πολύ πολύπλοκο. Στο πρώτο link της περιγραφής θα σου έχω ένα παλιότερο βίντεο που έχουμε εξηγήσει από το α ως το ω πώς να στήσεις ακριβώς αυτό. Είμαι στο Business Manager. Αυτό που θέλω να κάνω είναι να πάω στον Ads Manager. Θα κλικάρω τις 3 παύλες και θα πάω στον Ads Manager για να κάνουμε τις διαφημίσεις μας. Έχω κάνει ήδη μια διαφήμιση, θα δουλέψουμε πάνω σε αυτήν. Αλλά για παράδειγμα θέλουμε να κάνουμε μια νέα διαφήμιση. Αυτό που θα κάνω είναι να κλικάρω Create και να επιλέξω τι θέλω να πετύχω με την διαφήμισή μου. Οι επιλογές είναι ακριβώς όπως φαίνονται και στον τίτλο. Για παράδειγμα, η προώθηση δημοσίευσης που μας λέει το Instagram είναι η καμπάνια engagement. Εγώ θέλω να κάνω για παράδειγμα μια καμπάνια πωλήσεων. Δηλαδή θέλω όχι μόνο να επισκεφτούν το website, αλλά και να αγοράσουν από αυτό. Θα κλικάρω και θα πατήσω Continue. Εγώ το έχω κάνει ήδη. Αμέσως θα μας βάλει στο επίπεδο της καμπάνιας. Εδώ πέρα δηλαδή που διαλέγουμε στην ουσία τι θέλουμε να κάνουμε. Εδώ πέρα δεν υπάρχουν κάποιες κινήσεις που πρέπει να κάνουμε. Συνήθως προτιμάω το Advanced Campaign Budget γιατί έχει καλύτερα αποτελέσματα τις περισσότερες φορές. Οπότε θα κλικάρω On και θα βάλω για παράδειγμα 50 ευρώ την ημέρα. Δεν έχουμε να κάνουμε κάτι άλλο εδώ και πηγαίνουμε κατευθείαν στο Adset. Εδώ πέρα επιλέγουμε να σταλθεί το traffic στο website, δηλαδή εκεί πέρα θέλουμε να γίνει η αγορά μας. Δεν έχω pixel, αλλά ας πούμε ότι έχουμε και παρακάτω μας ρωτάει τι στόχευση θα κάνουμε. Τα έχω προσπεράσει τα υπόλοιπα γιατί δεν μας απασχολεί. Κάτι που είναι σημαντικό να πούμε είναι ότι όταν ξεκινάμε μια διαφήμιση θέλουμε συνήθως να ξεκινάει από την αρχή της ημέρας, δηλαδή ακριβώς μετά τα μεσάνυχτα. Οπότε εγώ στη συγκεκριμένη περίπτωση θα βάλω 6 Δεκεμβρίου και θα βάλω 12 και 1 λεπτό. Παρακάτω θα επιλέξω κάποια στόχευση. Συνήθως στο Facebook τώρα, όταν λέω Facebook εννοώ η οικογένεια της Meta, μας λέει να προτιμάμε ανοιχτή στόχευση, δηλαδή να μην βάλουμε πολλά περιοριστικά στοιχεία. Εμείς όμως θα βάλουμε κάποια λίγα ενδιαφέροντα. Το βίντεο που θα προωθήσω έχει να κάνει με το digital marketing, οπότε εγώ θα επιλέξω κάτι σχετικά με το digital marketing. Θα πάω λοιπόν στο switch του original audience options και θα βάλω Ελλάδα, θα βάλω όλες τις ηλικίες και θα βάλω μόνο ένα ενδιαφέρον digital marketing. Ελπίζω να υπάρχει και φυσικά και υπάρχει. Και μας λέει το Facebook ότι το κοινό μας είναι 1,2 με 1,4 εκατομμύρια άνθρωποι. Θα δούμε παρακάτω όμως γιατί θα μειωθεί αυτό εδώ το κοινό. Πηγαίνοντας παρακάτω θα μας ζητηθεί να επιλέξουμε placements. Εμείς θέλουμε να εμφανιστεί μόνο στο Instagram, επομένως δεν θα επιλέξουμε Advantage Plus Placements, αλλά Manual Placements. Και εδώ πέρα μας λέει τι 4 επιλογές έχουμε. Εμείς θα σβήσουμε τις 3 από τις 4 επιλογές και θα αφήσουμε μόνο το Instagram. Εδώ πέρα είναι πάρα πολύ σημαντικό να πούμε ότι πλέον, εδώ και αρκετό καιρό, το Facebook έχει πολύ καλύτερα αποτελέσματα αν επιλέξουμε Advantage Plus Placements. Και αυτό γιατί του δίνουμε το μπαλάκι να κάνει ό,τι αυτό νομίζει με το budget. Το έχω δοκιμάσει πάρα πολλές φορές και σχεδόν πάντα τα Advantage Plus Placements έχουν πολύ καλύτερα αποτελέσματα. Για το βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε τη διαφήμιση μόνο στο Instagram, αλλά δεν προτείνω σχεδόν ποτέ να κάνετε αυτήν εδώ την επιλογή. Προτείνω πάντα να έχετε Advantage Plus Placements. Στο συγκεκριμένο βίντεο εγώ θέλω να τρέξω τη διαφήμιση στο Instagram και θέλω να επιλέξω μόνο Instagram Feed και μόνο Instagram Stories. Επομένως θα βγάλω όλες τις άλλες επιλογές και θα αφήσω μόνο Instagram Stories και μόνο Instagram Feed. Μιας και έχω παρατηρήσει με τον καιρό ότι σχεδόν πάντα το budget πηγαίνει σε Instagram Stories, Instagram Feed και στην επιλογή Advantage Plus πηγαίνει και σε Facebook Feed. Ούτως ή άλλως δηλαδή και στην επιλογή Advantage Plus αυτά τα τρία έχουν τα κύρια αποτελέσματα. Επομένως έχω επιλέξει Instagram και θα κλικάρω Next.
Εδώ πέρα ήδη έχω επιλέξει ποιο βίντεο θέλω να τρέξω. Είναι κάποια προηγούμενα αποτέλεσματα με έναν πελάτη μας. Έχω επιλέξει την σελίδα στο Facebook που δεν θα εμφανιστεί καθόλου διαφήμιση, οπότε δεν μας νοιάζει. Και φυσικά τη σελίδα μου στο Instagram. Έχω κλικάρει Create Ad, Manual Upload, Single Image or Video. Αυτό θα το βγάλω. Και έχω επιλέξει εδώ πέρα το βίντεο που θέλω να τρέξω. Το οποίο είναι αυτό εδώ το βίντεο. Κλικάρω Next. Next, εδώ πέρα καλύτερα να πάμε με τα recommended. Συνήθως τώρα το recommended εδώ δεν είναι πολύ καλό, οπότε εγώ θα αφήσω το original. Κλικάρω Done και εδώ πέρα μας λέει το Facebook τι θέλουμε να γράψουμε πάνω. Ξαναλέω, όταν λέω Facebook εννοώ η διαφημιστική πλατφόρμα, τι θα μπει δηλαδή πάνω από το βίντεο, στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι από κάτω, και headline. Δεν θα τα κάνω τώρα, τα έχουμε δείξει πάρα πολλές φορές σε αυτό το κανάλι, οπότε πιστεύω ότι κουράζω. Και μπορώ να βάλω για παράδειγμα ένα κουμπί Learn More, μάθε περισσότερα. Εδώ πέρα μπορώ να βάλω το website μου για παράδειγμα, ώστε όποιος θέλει να αγοράσει να πηγαίνει στο website, και με λίγα λόγια η διαφήμισή μας είναι έτοιμη. Αυτό που έχω να κάνω είναι να κλικάρω Publish, το Facebook θα τσεκάρει τη διαφήμιση και μετά από λίγες ώρες, maximum ημέρες, η διαφήμισή μας θα τρέχει. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε και να το βρήκατε χρήσιμο. Για περισσότερα γύρω από το marketing κάντε ένα subscribe και ένα like στο βίντεο, όπως επίσης ακολουθήστε με και στα υπόλοιπα social media που ανεβάζω πολύ χρήσιμα μικρότερα βιντεάκια. Και φυσικά αν θέλετε να συνεργαστούμε σε Facebook ή Google Ads, μπορείτε να κλείσετε ένα τηλεφωνικό ραντεβού μαζί μου εντελώς δωρεάν από το δεύτερο link της περιγραφής.